Γεια σας! Να είμαστε πάλι στο The Balloon Point. Καλώς ήρθατε! Ευχαριστούμε πολύ που είσαστε εδώ. Μην ξεχνάτε subscribe αν δεν έχετε κάνει ήδη. Να ευχαριστήσουμε πολύ και τη Euroin για τα πολύ ωραία υλικά και για το σημερινό μας βίντεο. Και πάμε να ξεκινήσουμε σήμερα να φτιάξουμε ένα γκίκνο. Με απλή τεχνική. Θα χρησιμοποιήσουμε μπαλόνια 5 ιντσών και αλουμινόβεργες. Αλουμινόβεργα 2,5 μέτρα που τη λυγίζω να την κάνω σε σχήμα δάκρυ. Απλά να συναντηθούν οι δύο άκρες της. Παίρνω ένα κομμάτι μπαλόνι κατασκευής από τα σπασμένα κομμάτια που ανακυκλώνουμε και δένω, σταθεροποιώ τις δύο άκρες που είναι ενωμένες. Επειδή θα βάλω μπαλόνια και για να μην έχω ατύχημα, θα χρησιμοποιήσω τον τρόπο που ντύνουμε τις βάσεις, όπως έχουμε κάνει σε προηγούμενα βίντεο, και θα ντύσω αυτό το κομματάκι εδώ, για να ελαχιστοποιήσω τον κίνδυνο του να μου σπάσουν μπαλόνια από τα σημεία που είναι κομμένο και έχει ψιλογρέζια. Το γυρίζω πολλές φορές στο σημείο που με τσιμπάει λίγο στο χέρι μου, ώστε να δημιουργήσω μια επιφάνεια πιο μαλακή και πιο φιλόξενη για τα μπαλόνια. Είμαστε εντάξει. Το κόβουμε και το δένουμε. Έτοιμη λοιπόν η βάση μας να βάλουμε μπαλόνια. Πριν βάλουμε μπαλόνια επάνω, θα την πιέσω να γίνει με μία καμπύλη προς τα πάνω, έτσι. Γιατί ο κύκνος έχει μια κλίση προς τα πάνω, προς το πίσω του μέρους, έτσι δεν είναι? Εδώ θα είναι ο λαιμός και πίσω θα είναι το φτερό που είναι προς τα πάνω, που είναι πιο ψηλά. Πάμε λοιπόν να ντύσουμε με πενταράκι. Πενταράκια στις 4,5 ίντσες, τετράδες. Απλά θα ντύσω την αλουμινόβεργα. Ξεκινάω από το κέντρο πίσω και θα βάλω μία τετράδα δεξιά, μία αριστερά. Έτοιμο το πίσω μέρος. Θα συνεχίσω μέχρι να ντύσω όλη την αλουμινόβεργα με πενταράκια, το ίδιο ακριβώς μέγεθος, τετράδες.
Λοιπόν, έτοιμο. Έχω άλλο ένα κομμάτι ίδιο, γεμισμένο με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Αυτό είναι το σώμα του κύκνου. Το ένα από τα δύο θα το πιέσουμε να κάνει μεγαλύτερη καμπύλη. Είναι αλουμινόβεργα, εύκαμπτη, που σημαίνει ότι πολύ εύκολα μπορείς να τη λυγίσεις λιγότερο ή περισσότερο. Την πιέζω λοιπόν να κάνει περισσότερη καμπύλη. Έτσι, ώστε το πάνω φτερό να πετάει παραπάνω. Τώρα θα πάρω πάλι κομμάτια μπαλόνια κατασκευής από αυτά που ανακυκλώνουμε και θα δέσω τη μία αλουμινόβεργα με την άλλη. Το μόνο που θα προσέξω είναι να μην είναι ίσια ακριβώς η μία επάνω στην άλλη, η επάνω να είναι λίγο πιο πίσω, γιατί ο λαιμός του κύκνου κάνει μια καμπύλη. Εδώ θα έρθει ο λαιμός του κύκνου, άρα το θέλω λίγο πιο πίσω. Μπαίνω στην κάτω αλουμινόβεργα στην γωνία. Μπαίνω και στην επάνω. Αυτό θα το κάνω σε άλλα δύο σημεία στα πλαϊνά, ώστε να σταθεροποιήσω τα δύο επίπεδα να είναι ενωμένα. Έτοιμη η μία πλευρά, θα το γυρίσω να δέσω και την άλλη πλευρά. Έτοιμο. Σειρά έχει τώρα η τρίτη αλουμινόβεργα, η οποία θα γίνει ένα μεγάλο S και θα είναι ο λαιμός, θα περάσει από εδώ και θα κάνει ένα τελείωμα μέσα στο σώμα, έτσι ώστε να κλείσει αυτό το κενό. Ξεκινάμε λοιπόν. Από το σημείο που θέλουμε μέσα στο σώμα, αυτό είναι καλό. Θα φτάσει εδώ και θα γυρίσει έτσι. Έτσι. Ξεκινάμε λοιπόν να ντύσουμε την τρίτη αλουμινόβεργα.
το λαιμό θα την ντύσουμε με το ίδιο μέγεθος των μπαλονιών που έχουν και τα εξωτερικά. Τετράδες λοιπόν. Εδώ στην άκρη θα βάλω ένα στηριγματάκι. Θα δέσω ένα μπαλόνι κατασκευής. Και για να σκεπάσω τα μυτερά σημεία που κινδυνεύουν να μου σπάσουν τα μπαλόνια, αλλά και για να συγκρατήσω τα τελευταία μπαλόνια να μην μου φύγουν. Εδώ λοιπόν θα κρατήσω, θα δέσω επάνω του στην άκρη τα τελευταία μπαλόνια. Ξεκινάμε από εδώ. Τώρα η άκρη έχει σταθεροποιηθεί και δεν θα μου φύγουν. Πάμε λοιπόν να γεμίσουμε την αλουμινόβρεπα. Λοιπόν, θα βάλουμε αυτό το κομμάτι μέσα στο σώμα, ώστε εδώ το σημείο του λαιμού να βγει μπροστά. Πάμε. Εδώ είμαστε. Μπαλόνια κατασκευής, να δέσουμε και να σταθεροποιήσουμε την αλουμινόβρεπα εκεί που θέλουμε. Ξεκινάμε από το πίσω μέρος, κάνουμε την άκρη της. Και θα περάσω μέσα την αλουμινόβρεπα ακριβώς στο πίσω μέρος. Το πίσω μέρος σταθεροποιήθηκε. Θα κάνουμε το ίδιο και μπροστά. Ο σκελετός μας τώρα έχει βρει τη θέση του, άρα μπορούμε να γεμίσουμε πλέον το λαιμό. Για το λαιμό θα χρησιμοποιήσουμε μία τετράδα, την πρώτη τετράδα, στο ίδιο μέγεθος με τα προηγούμενα. Συνεχίζουμε με τετράδες στις 3,5 ίντσες.
Θέλω όμως ανεβαίνοντας ο λαιμός να λεπταίνει. Κάνω μία τετράδα 3,5 ίντσες και 3 ίντσες για να μην κάνει σκαλί. Και συνεχίζω με τα μικρά μπαλόνια με τις 3 ίντσες μέχρι επάνω το λαιμό, γιατί ο λαιμός του κύκνου είναι λεπτός. Εδώ σε αυτό το σημείο ξεκινάει το κεφάλι του κύκνου, που σημαίνει ότι το κάτω μέρος το θέλουμε αδύνατο και το πάνω μέρος θέλουμε να κάνει καμπύλη. Άρα, εδώ θα βάλουμε ένα μικρό πενταράκι ίδιο με αυτά. Τα πλαϊνά του θα είναι ίδια με το μέγεθος της βάσης του λαιμού και το τέταρτο μπαλόνι που θα είναι στην κορυφή θα είναι ίδιο με τα κάτω. Πάμε λοιπόν. Έχω λοιπόν αυτή την τετράδα. Η οποία θέλουμε να μπει έτσι. Τώρα θα βάλουμε 2 μεγάλα μπαλόνια, σαν τα κάτω μπαλόνια του μεγάλου, και 2 μικρά, σαν τα πιο μικρά του λαιμού. Τα μεγάλα θα είναι από πάνω και τα μικρά από κάτω. Τώρα θα βάλουμε 3 μπαλόνια μεγάλα και ένα μικρό. Και τώρα αρχίζουμε και στενεύουμε μπροστά, αφού κάναμε το χοντρό σημείο του κεφαλιού. Πριν να συνεχίσουμε, πρέπει να κάνουμε ό,τι κάναμε και στο τέλος, να βάλουμε ένα μπαλόνι και να μπορούμε να μην μας φύγουν, γιατί ό,τι βάλουμε εδώ κινδυνεύει να μας φύγει. Και εκτός αυτού, να καλύψουμε και το μυτερό σημείο που μπορεί να μας σπάσει τα μπαλόνια. Πάμε λοιπόν εδώ να δέσουμε και να τυλίξουμε ένα μπαλόνι. Θέλουμε 2 πολύ μικρά μπαλονάκια για τα μάτια του.
Τα δένω ωραία μεταξύ τους. Και τα περνάω εδώ, χαμηλά στο κεφάλι. Έτσι. Θα τον ανεβάσουμε τώρα ψηλά. Να φτιάξουμε και το ράμφος του. Κανονικά το ράμφος του δεν είναι μαύρο, είναι πορτοκαλί. Αλλά μου αρέσει η απόδοση που δίνει το μαύρο και ανάλογα με την περίπτωση μπορείτε να το κάνετε και χρυσό. Θα κάνουμε λοιπόν μικρές, πολύ μικρές τετράδες με μπαλονάκια διηρεμένα. Έτσι. Για να φτιάξουμε ένα λεπτό, ωραίο κομψό ράμφος. Έτοιμος ο κύκλος μας. Το ράμφος μπορεί να γίνει χρυσό. Μπορείτε να κάνετε μια ωραία κορώνα ανάλογα με την περίσταση. Να ξέρετε ότι αν είναι να μπει σε πισίνα, αρκούνε 2 μπαλόνια με νερό σε κάθε αλουμινόβρυγα στο κάτω μέρος. Τα περνάτε και απλά στέκετε στην πισίνα και επιπλέει, χωρίς να χρειάζεται τίποτε άλλο. Ούτε βαρύδι από κάτω, ούτε φελιζόλ. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε μας like, στείλτε μας σχόλια και παρατηρήσεις. Ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσασταν εδώ μαζί μας σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ και τη Euroin για τα υλικά και για αυτό το βίντεο και ραντεβού την ερχόμενη Πέμπτη. Γεια σας!